Ο τρίτος κατά σειρά στον Ισέλη πάλι είναι ο Πούλιος ο Θέμης. Λίγο εδώ φαίνεται και ο κόσμος που μαζεύτηκε. Από τους γειτονικούς συλλόγους είναι πάρα πολλοί περιστεράδες. Βέρεια, περισσότερα από Βέρεια. Και ο Μάκης. Και αυτός είναι ο Θέμης. Ο Πούλιος στον Ισέλη. Ο τρίτος κατά σειρά. Εκεί μέσα είναι τα πουλιά. Σταμάτα, μην γεμάς. Αυτά είναι τα πουλιά του. Ναι, ας τα αφήσεις κάτω τώρα καλύτερα. Ωραία. Έχουμε ένα μελί, ένα άσπρο και ένα μαύρο σουλούπι. Τα άλλα είναι στα χτιά. Και ένας φίλος εδώ, κοντινός. Ο αρχηγός μας. Περιστεράς παλιός. Άμα τον αρέσουν τα περιστέρια, καλά κάνει. Είστε παρέα. Για να δούμε και το θέμα. Αυτή τη φορά πήγαμε από εκεί που τα ήθελα. Φεύγουμε με πλάτη. Κλασική περίπτωση. Να δούμε λίγο, ανοίξουμε το πλάνο. Αλλά φύγαμε πιο μέσα. Ένας πορταλονέρης είναι αυτός. Είναι κάπου εκεί τώρα. Για να δούμε και αυτά που είχαν φύγει μακριά. Πραγματική απόσταση είναι κάπου εκεί. Επαναλαμβάνω με πολύ παγωνιά. Λίγο από πάνω μας είναι αυτά. Κάπου εκεί. Άρχισαν να βγαίνουν τώρα. Να παίρνουν ύψος καλό. Πολύ zoom. Και όσο πάνε φτιάχνουν και καλύτερα πάνω. Μια ομαδούλα τώρα. Σχεδόν από πάνω μας είναι. Ψηλά φτιάξανε τα φτερά τους. Ωραίος.
Τα πουλιά πετάνε πολύ καλά εκεί ψηλά. Είναι κάπου εκεί. Τα ξαναβρήκα πάλι τώρα, πολύ ψηλά. Θα τα μαζέψει λίγο, φύγανε. Και βλέπετε η εικόνα άλλαξε εκεί πάνω, τα πουλιά πάνε καλύτερα. Ωραίος. Θα πάρουμε το πέσιμο σε λίγο. Είναι κάπου εκεί. Με τα μάτια κάτι τέτοιο έτσι φαίνεται. Και μια άποψη από τους στρατάς. Κοιτάνε το χαβά του Θέμη. Πιστεύω να τους άρεσε, να και ο Σάκης. Από τον Άγιο Γεώργιο. Λοιπόν, τα κάλεσε τώρα. Πήγανε, βγήκαν τα πουλιά ωραία πάνω. Έρχονται. Βροχή. Μπράβο. Μπράβο. Βλέπετε. Τους άρεσε κιόλας. Τώρα ψυχαλίζει όμως και ενδέχεται να έχουμε σημαδάκια στην οθόνη. Τι να κάνουμε. Πάντως πήγαν ωραία τα πουλιά. Μπράβο. Συγχαρητήρια Θέμη. Ωραίος. Είμαστε έτοιμοι για τον επόμενο.